ο επιθεωρητής πριν φύγει για την Αθήνα, των δημοσίων έργων, ολοκληρώνοντας τον κύκλο της έρευνάς του, συναντήθηκε και με τον κύριο Διακομιχάλη. Άρα λοιπόν οι φωνές του κύριου Διακομιχάλη θέλω να πω ότι δεν πρέπει πια να συνεχιστούν. Ναι, δεν είναι. Τον είδε. Τώρα πώς τον είδε, γιατί τον είδε σημασία. Τι του είπε? Γεια σας, τι κάνετε? Επιθεωρητής δημοσίων έργων. Ο κύριος Διακομιχάλης την είπε στο Όχι, λέει ο επιθεωρητής δημοσίων έργων. Γεια σας, Δημήτρης Διακομιχάλης. Ναι, δήμαρχος 8 χρονών. Ο καταγγέλων. Και τι καταγγέλλετε, κύριε? Λέει, κατάγγελα αυτά. Α, εντάξει, γιατί και εγώ πήγα πάνω στο χιτά και τα είδα. Ωραία. Του έδωσε το. Συγγραφέα θεατρικού έργου έπρεπε να γυρίσει. Του έδωσε λοιπόν τα έγγραφα του κύριου. Ναι. Ο κύριος Διακομιχάλης τον κάλεσε για ένα δείπνο. Ευγενέστατος. Λέει, θέλετε να πάμε να φάμε μία μακαροναδίτσα με αστακούς, με θαλασσινά? Λέει ο επιθεωρητής, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά δεν μου το επιτρέπει η υπηρεσία μου. Λέει, ένα εσπρέσο, ένα καφεδάκι, ένα γλυκό κάτι, ούτε αυτό. Χαιρετιστήκανε και φύγανε. Είχε όμως αυτή η σκηνή που περιγράφεις και κομπάρσους. Παρακαλώ, δεν συνεχίζουμε το ρεπορτάζ μας για αυτή τη συνάντηση. Είχε και κομπάρσους. Παρακαλώ. Και είχε και μια μέρα πολύ κοντά. Έλα. Συγγνώμη να κάνω μια διόρθωση, διότι στην εκπομπή μας, αγαπητέ μας θεολόγο, χρησιμοποιούμε και ίδιο χιούμορ. Δηλαδή, μας ήρθε ένα μήνυμα και μας λέει αυτά τα οποία είπατε, κύριε Χαραμαντά, για τον φανταστικό διάλογο του επιθεωρητή του κύριου Διακομιχάλη. Έγινε. Μα για όνομα του Θεού, ρε παιδιά. Είναι δυνατόν να είμαστε. Κάναμε πλάκα. Λοιπόν, διαρθίσουμε την εκπομπή μας με λίγο χιούμορ. Λοιπόν, να καταλαβαίνουμε από χιούμορ. Βεβαίως δεν είναι. Φανταστικό είναι το σενάριο, αλλά χρειάζεται διάψευση. Τον κύριο Διακομιχάλη τον είδε όμως. Αυτό είναι οι πληροφορίες μας. Ναι. Είπαμε, σύμφωνα με πληροφορίες. Τα περί διαλόγου για φαγητό, για ποτό και για αυτά θα είναι στη σφαίρα της. Να μην κάνεις αστεία, μάμα, το έχουμε πει πολλές φορές. Το χιούμορ δεν το κάνουμε. Το χιούμορ εκτός εκπομπής. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν είναι μάλλον στην εκπομπή μας. Δεν είναι παιδιά τώρα.